Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε εδώ στο σπίτι του κύριου Μάνθου Σανταμούρη, ο οποίος είναι καθηγητής φυσικής περιβάλλοντος και θα συζητήσουμε μαζί του θέματα που αφορούν την κλιματική μεταβολή στον κόσμο. Θέλουμε αρχικά να μας πείτε ποια είναι τα αίτια στα οποία οφείλεται η κλιματική αλλαγή. Το βασικό αίτιο που οφείλεται η γενικότερα κλιματική μεταβολή είναι η αλλαγή της σύστασης της ατμόσφαιρας. Δηλαδή, ουσιαστικά η αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα από τις ανθρωπογενείς δραστηριότητες αλλά και των άλλων αερίων του θερμοκηπίου έχει ουσιαστικά συμβάλει ούτως ώστε να μην μπορεί να φύγει η θερμότητα μέσα από τη γη, να εγκλωβίζεται, και αυτό έχει σαν συνέπεια την αύξηση της θερμοκρασίας του πλανήτη με όλες αυτές τις συνέπειες οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Και ποιες είναι οι επιπτώσεις της για τη ζωή των ανθρώπων? Οι επιπτώσεις είναι πάρα πολλές. Οι επιπτώσεις έχουν να κάνουν κυρίως, αν θέλετε, με την ανάπτυξη ουσιαστικά ακραίων φαινομένων, τα οποία ακραία φαινόμενα μπορεί να έχουν κάθε μορφή, αν θέλετε, εκδήλωση. Δηλαδή μπορεί να έχετε πολύ ψηλές θερμοκρασίες, μπορεί να έχετε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, μπορεί να έχετε παρατεταμένα διαστήματα με πολύ ψηλές ή πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, ασυνήθιστα παρατεταμένες. Μπορεί η συχνότητα των ακραίων φαινομένων να αυξηθεί πολύ περισσότερο, μπορεί τα διαστήματα με ακραία φαινόμενα να γίνουν πολύ μεγαλύτερα. Αυτά είναι ουσιαστικά, αυτή είναι η τρόπη με τους οποίους εκφράζεται ή παρουσιάζεται η κλιματική μεταβολή. Πιστεύετε ότι και μας επηρεάζει τη ζωή των ανθρώπων, δηλαδή στην οικονομία, στον πολιτισμό? Πάρα πολύ. Η κλιματική μεταβολή επηρεάζει πάρα πολύ τη ζωή των ανθρώπων και στην πραγματικότητα δυσχεραίνει πολύ, αν θέλετε, την καθημερινότητά τους, ιδίως στον πληθυσμό χαμηλού εισοδήματος και ιδίως στον πληθυσμό ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι τροτός, όπως λέμε. Δηλαδή δημιουργεί συνθήκες τέτοιες, οι οποίες ο πληθυσμός και ιδίως ο πληθυσμός με μεγάλη τροτότητα δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Παραδείγματος χάρη μεγάλες πλημμύρες, ιδίως στην Ασία, στο Μπαγκλαντές, στην Ινδία, όπου πρακτικά ο πληθυσμός δεν μπορεί να ανταπεξέλθει, ή πολύ υψηλές θερμοκρασίες στην περιοχή της Μεσογείου, γεγονός το οποίο ουσιαστικά βάζει σε πολύ μεγάλο ρίσκο τον πληθυσμό, αλλά και τον αναγκάζει να ξοδεύει πολύ περισσότερη ενέργεια για να μπορέσει να τα βγάζει πέρα. Δυσχεραίνει κατά πολύ τις συνθήκες διαβίωσής του, μειώνει τις συνθήκες άνεσης μέσα στις οποίες ζει και ταυτόχρονα αυξάνει πολύ το κόστος, γιατί θα πρέπει πρακτικά ο άνθρωπος να ανταπεξέλθει σε αυτές τις νέες συνθήκες, άρα να αγοράσει περισσότερη ενέργεια ή να δημιουργήσει νέες κρατικές καταστάσεις, ώστε να μπορέσει να ανταπεξέλθει στο πρόβλημα αυτό. Έχουν γίνει αρκετές συμβάσεις για την κλιματική αλλαγή, αλλά οι περισσότερες δεν εφαρμόζονται. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το κύριο αίτιο? Τα οικονομικά συμφέροντα. Μεγάλη σύμβαση η οποία έχει γίνει, η σύμβαση ουσιαστικά του Κιώτο, η οποία εφαρμόστηκε σε έναν βαθμό από κάποια κράτη-μέλη της σύμβασης, κάποια άλλα, όπως παραδείγματος χάρη οι ΗΠΑ ή η Ρωσία, δεν την εφάρμοσαν όπως τουλάχιστον είχε συμφωνηθεί, και όπως και μια σειρά άλλες χώρες. Ήταν απλώς το λόγο ότι η εφαρμογή των μέτρων για τα οποία είχαν συμφωνηθεί συνεπάγονται ουσιαστικά ίσως οικονομικές απώλειες για τις χώρες αυτές, ίσως μια επιβάρηση της βιομηχανίας τους, κάτι το οποίο δεν θα ήθελαν, γιατί πιστεύουν ότι στην πραγματικότητα η λήψη τέτοιων μέτρων θα επιβραδύνει την οικονομία τους και θα δημιουργήσει προβλήματα ανταγωνιστικότητας. Κάτι το οποίο δεν είναι πολύ συζητήσιμο αν συμβαίνει ή δεν συμβαίνει. Στην πραγματικότητα δεν είναι σίγουρο ότι συμβαίνει καθόλου. Απλούστατα οι κοινωνίες αυτές και οι κυβερνήσεις αυτές έχουν αποφασίσει ότι δεν θέλουν να δαπανίσουν, θα έλεγα, πολιτικό βάρος και ίσως και κάποια οικονομικά στοιχεία για να μπορέσουν να δράσουν στην κατεύθυνση της κλιματικής μεταβολής, με συνέπεια το φαινόμενο αυτό να επιβαρύνεται συνεχώς, να μεγαλώνει σε διαστάσεις, και τα τελευταία χρόνια αυτά τα οποία ουσιαστικά βλέπουμε σαν διαπιστώσεις είναι ότι τα χειρότερα σενάρια τα οποία φτιάχναμε εδώ και μια δεκαετία επαληθεύονται. Πιστεύετε ότι η χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας είναι εφικτή για τη χώρα μας? Ναι, βέβαια. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή καλύπτει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από το ενεργειακό της αναγκών από ανανεώσιμες μορφές ενέργειας, και όσο περνάει καιρός θα καλύπτει και περισσότερο. Η Ελλάδα έχει πολύ μεγάλο δυναμικό ανανεώσιμων μορφών ενέργειας, έχει πολύ άνεμο, έχει πολύ ήλιο, έχει αρκετή βιομάζα, γεωθερμία, έχει και θάλασσα. Επομένως θα μπορούσε να καλύψει ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, υπό προϋποθέσεις βέβαια. Υπό προϋποθέσεις οι οποίες
έχουν να κάνουν λίγο πολύ με τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσονται οι ανανεώσιμες, δηλαδή την οικονομικότητά τους, με τις επενδύσεις οι οποίες γίνονται και τι ουσιαστικά σημαίνουν αυτές οι επενδύσεις για τους πολίτες και για το κράτος, αλλά και γενικότερα και με μια βούληση η οποία πρέπει να υπάρχει, τόσο ώστε καταρχήν η εξοικονόμηση ενέργειας, κατά δεύτερον οι ανανεώσιμες, αφενός να συμβάλλουν στο να μειωθούν οι ανάγκες σε ενέργεια της ελληνικής κοινωνίας και αφετέρου ένα μεγάλο μέρος να καλυφθούν από ανανεώσιμες. Οι ανανεώσιμες από μόνες τους, έτσι όπως είναι το ενεργειακό ισοζύγιο της Ελλάδας, βοηθούν, αλλά δεν είναι αυτός σκοπός και δεν μπορούν να βοηθήσουν τόσο πολύ όσο εάν συνδυαστούν με την εξοικονόμηση. Δηλαδή, πρώτα πρέπει να εξορθολογιστεί η κατανάλωση ενέργειας στην Ελλάδα και στη συνέχεια, αφού έχει εξορθολογιστεί, το υπόλοιπο μέρος το οποίο απομένει, όσο το μεγαλύτερο ποσοστό να καλυφθεί από ανανεώσιμες. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, ότι γίνεται αποκλειστικά οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να καλύψουν τις ενεργειακές ανάγκες των πολιτών της Ελλάδος? 100% ανανεώσιμες αυτή τη στιγμή είναι κάτι το αδύνατο. Δεν συζητάμε ένα τέτοιο σενάριο. Συζητάμε και ίσως για, αν θέλετε, για ένα ποσοστό το οποίο θα είναι αρκετά μεγάλο, ίσως προσεγγίσει το 40-50% για το 2050 και θα ήταν ρεαλιστικό. Εξαρτάται από την πρόοδο της τεχνολογίας η οποία θα υπάρχει, από ουσιαστικά την εξέλιξη των οικονομικών χαρακτηριστικών των συμβατικών μορφών ενέργειας και των ανανεώσιμων μορφών ενέργειας, αλλά και την πολιτική βούληση η οποία θα υπάρχει. Αυτή τη στιγμή δεν διαφαίνεται σε καμία περίπτωση και σε καμία χώρα ένα σενάριο 100% ανανεώσιμο. Πουθενά. Η πράσινη οικονομία τι είναι, ποια είναι τα χαρακτηριστικά της και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τους ανθρώπους? Χρησιμοποιείται ήδη. Θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ ο κύκλος εργασιών που σχετίζεται με την πράσινη οικονομία φτάνει περίπου τα 2-3 δολάρια. Είναι τεράστιος ο κύκλος των εργασιών που σχετίζεται με την πράσινη οικονομία. Και η πράσινη οικονομία δεν είναι τίποτα άλλο, αν θέλετε, παρά όλο αυτό ουσιαστικά το οικονομικό αποτέλεσμα που δραστηριοποιείται, που ουσιαστικά έχει σαν το οικονομικό αποτέλεσμα που σχετίζεται με τη δράση πάνω σε προϊόντα, σε τεχνικές, σε συστήματα, σε τεχνολογίες που έχουν σαν στόχο να βελτιώσουν την περιβαλλοντική ποιότητα και την ποιότητα ζωής του ανθρώπου. Είναι τεράστιος ο κύκλος των εργασιών γύρω από αυτά τα θέματα και πρακτικά μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολλές νέες θέσεις εργασίας, να δημιουργήσει ουσιαστικά νέες τεχνολογίες, να δώσει νέες προοπτικές στις χώρες και να αυξήσει κατά πολύ αυτό που λέμε την προσθέμενη αξία μέσα σε μια χώρα. Έτσι. Δηλαδή πρακτικά να μπορέσει ουσιαστικά μια χώρα να παράγει προϊόντα, υπηρεσίες και γενικότερα τεχνολογία και πλούτο, ο οποίος δεν θα μπορούσε να το κάνει διαφορετικά κάτω από συμβατικές, αν θέλετε, καταστάσεις. Τελευταία ερώτηση. Πολλοί επιστήμονες χαρακτηρίζουν ότι η υπερθέρμανση του πλανήτη και όλη αυτή η κλιματική αλλαγή τώρα ουσιαστικά σηματοδοτεί μια νέα εποχή των παγετώνων. Εσείς τι πιστεύετε γι' αυτό? Κοιτάξτε, αυτό είναι λίγο πολύ φουτουρισμός. Δηλαδή, λίγη σχέση έχει με την επιστήμη μια τέτοια, θα έλεγα, αντιμετώπιση και πολύ λίγοι άνθρωποι λένε κάτι τέτοιο. Ή πολύ λίγοι, οι ελάχιστοι επιστήμονες λένε κάτι τέτοιο. Εγώ δεν έχω ακούσει ο σοβαρός επιστήμονας να λένε κάτι τέτοιο. Θα έλεγα ότι είναι ανάξιη η συζήτηση σε μια τέτοια, θα έλεγα, αντίληψη και θεωρία. Προς το παρόν αντιμετωπίζουμε ένα τεράστιο πρόβλημα υπερθέρμανσης του πλανήτη και για να φτάσουμε σε μια εποχή των παγετώνων θα πρέπει να περάσουν πολλές χιλιάδες χρόνια. Ίσως, αν φτάσει ποτέ κανείς εκεί. Επομένως, νομίζω ότι δεν αξίζει τον κόπο να το συζητάμε. Αυτή την τελευταία πρέπει να την αντικαταστήσει την ερώτηση. Ναι, γιατί το έδωσε πολλά και στα αγγλικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και ήταν πολύ χρήσιμες οι απόψεις. Να είστε καλά.